που λαλούν είσαι ζητιάνος και έτσι. Οι άνθρωποι είναι παραπάνω ζητιάνοι, οι καθημερινοί. Γιατί ζητιανεύκουν την ελευθερία τους για κάποια χαρτιά και αριθμούς. Ενώ εμείς ζητιανεύκουμε μόνο μια ώρα. Ενώ εκείνοι ζητιανεύκουν 8 ώρα. Ευβαθύνται το όμως. Ξαναπέτω, ζητιανεύκουν 8 ώρα. Ναι ρε. Σκοτώνουν τον εαυτόν τους. Δηλαδή. Είσαι πολλά μέλος τώρα. Παιδιά, θα μιλούμε λίγο όμορφα ρε, μάγκες. Εντάξει εγώ έχω λίγο ο δικός μας. Άις τους ρε, εκφράζονται. Κάνουμε τους θεραπεία. Είσαι πολλά μέλος ρε. Ζητιανεύκουν 8 ώρα, ισχύει μαλακα κρέο. Φίλε, δεν ξέρω αν είμαι ο μόνος που μπορώ να σε καταλάβω πραγματικά. Δεν ξέρω. Κατά βάθος ξέρουν τώρα. Γι' αυτό μου αντιδρούσει. Ναι. Ας σου πω γιατί αντιδρούσει, αρνητικά. Γιατί. Ενώ κατάλαβες, είχα το πει, αλλά να σου πω και προσωπικά. Διότι όλοι οι θαυμαστές μας είναι. Και αυτοί που μας θαυμάζουν και αυτοί που μας κατακρίνουν. Αυτοί που μας κατακρίνουν είναι κρυφοί θαυμαστές.